Καλησπέρα φίλοι και φίλες, Νεταράκης εδώ. Πριν ξεκινήσουμε με το βίντεο, θα ήθελα να ανακοινώσω ότι εγώ και ο Ζαγναφέιν, ο θείος Ζαγναφέιν από το Llama Games TV, φτιάξαμε μια ομάδα για Dark Souls. Θα βάλουμε στο Facebook βέβαια. Θα βάλω ένα link κάτω στο description. Έτσι, ό,τι ερωτήσεις έχετε, ό,τι post θέλετε να κάνετε για Dark Souls 3, ό,τι θέλετε σχέση Dark Souls βασικά, μιλήστε ελεύθερα. Αν μπορούμε να βοηθήσουμε με κάτι, μπορούμε να το κάνουμε. Αν θέλετε να προσθέσετε κάποιο βίντεο, κάντε το. Αυτά. Ευχαριστώ λοιπόν για την προβολή και ελπίζω να απολαύσετε το βίντεο. See ya! Καλησπέρα φίλοι και φίλοι, σαν Τραρέξ εδώ και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στο δεύτερο επεισόδιο του Dark Souls 3. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν και αρχίζουμε να εξερευνάμε τις υπόλοιπες περιοχές που έχει το παιχνίδι, θα αρχίσουμε να εξερευνάμε τις περιοχές που έχει εδώ πέρα. Λοιπόν, η κυρίουλα εδώ πέρα ουσιαστικά είναι ο τρόπος που μπορούμε να κάνουμε level up στο παιχνίδι. Λοιπόν, δεν θυμάμαι αν το ανέφερα στο προηγούμενο επεισόδιο. Για εσάς που δεν ξέρετε τι ακριβώς παίζει με το level up της σειράς, για το game δηλαδή, γενικώς, υπάρχουν οι ψυχές, κάτω δεξιά που βλέπετε, δηλαδή έχω 9.976, θα χρησιμοποιήσω, έχουμε κάποια items λοιπόν που μας δίνουν κάποιες παραπάνω και θα εξηγήσουμε ακριβώς τι κάνουν αυτές οι ψυχές. Οι ψυχές μέσα στο παιχνίδι είναι τα level μας, είναι τα λεφτά του παιχνιδιού, αυτά βασικά. Λοιπόν, η κυρία εδώ πέρα είναι αυτή που θα μας επιτρέψει να κάνουμε το level up. Welcome to the bonfire, unkindled one. Καλώς βρήκαμε. I am a firekeeper. I tend to the flame and tend to thee. The lords have left their thrones and must be delivered to them. To this end, I am at thy side. Λοιπόν, για σας που παίζετε το παιχνίδι και δεν το ξέρετε, όλα τα NPC όταν τους μιλήσει την πρώτη φορά έχουν τις επιλογές όπως έχει αυτή να κάνουμε level up ή να αγοράσουμε κάτι, να κάνουμε reinforce items που θα το δούμε σε λίγο σε αυτόν τον τύπο που είναι εκεί πέρα στο βάθος. Έχουν και την επιλογή talk. Όποτε πάτε να μιλάτε σε κάποιον PC, πάντα να χρησιμοποιείτε την επιλογή talk. Γιατί όποτε το πατάτε, ουσιαστικά βγάζει και άλλες πληροφορίες για το παιχνίδι. Μπορεί να δώσει δωράκια, δηλαδή κάποιο τρόπο, ξέρω εγώ, να κάθεσαι κάτι emoticon και να ζεύεται. Του συμφέρει. Και επίσης μπορείς να ξεκινήσεις την quest έτσι. Ουσιαστικά αυτή μας λέει ότι έλα να κάνεις level σε μένα. Λοιπόν, πριν κάνουμε το level up βέβαια, θέλω... Λοιπόν, πριν κάνουμε το level up, θα πάμε στα equipment και θα πατήσουμε πάνω στο Ουτσικατάνα που πήραμε την προηγούμενη φορά από τον τυπά εκεί πέρα. Κοιτάξτε λοιπόν, κάτω στα attribute requirements γράφει 11 και 16. Το 11 είναι ουσιαστικά το strength μας, το οποίο το βλέπουμε από εδώ, το οποίο έχουμε 13, το 16 ήταν το dexterity, το οποίο δεν μας στάνει. Εγώ θέλω πάρα πολύ να χρησιμοποιώ katana και όταν βγάλω αρκετά, όταν βγάλω αρκετά items θα αλλάξω την πανοπλία του knight σε κάτι πιο dexterity. Ωραία. Θα πάμε 16, γιατί μόνο αυτό χρειάζεται για αρχή να χρησιμοποιούμε, να ανεβάσουμε βασικά. Θα ανεβάσω ένα το Endurance και ένα το Vigor. Όπως βλέπετε δεξιά και δεξιά και στο κέντρο βασικά όσο ανεβάζω τα levels αλλάζουν και τέτοια. Δηλαδή το Vigor θα ανεβάσει το Health, θα ανεβάσει κάποια Resistance. Το Attunement ουσιαστικά ανεβάζει το Mana και το Magic και το Dark Defense. Το Endurance ανεβάζει το Stamina και κάποια Defenses πάλι. Το οποίο είναι πολύ καλό. Το stamina είναι πολύ καλό πράγμα να ανεβάζει εδώ πέρα μέσα. Το Vitality ανεβάζει το Equip Load, το οποίο είναι και αυτό καλό για τα Dexterity Builds. Το Strength ανεβάζει τον Damage με το κύριο χέρι. Intelligence ανεβάζει το πόσο Damage κάνουν τα Spells. Faith ανεβάζει τον Damage πόσο κάνουν κάποια άλλα Spells, τα οποία είναι και καλά με την πίστη και καλά για κληρικούς και αυτούς που πιστεύουν σε αυτό και δεν συμμαζεύεται. Αυτά. Λοιπόν, θα ανεβάσουμε το stamina στο 100. Πάμε και θα ανεβάσουμε το Vigor λίγο. Ξέρουμε τις ψυχές που είχαμε. Και φεύγουμε. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα τον πρώτο ξενέρωτο της υπόθεσης. Another one roused from the sleep of death.
Well, you're not alone. We unkindled are worthless. Gives me conniptions. And they'd have us seek the lords of Cinder and return them to their molding thrones. But we are talking. Ουσιαστικά λοιπόν, όπως βλέπετε, μας έδωσε το κολάψ. Και γελάει. Το κολάψ, όπως και αυτά εδώ πέρα. Πού είναι. Είναι ουσιαστικά κάποιοι τρόποι emoticons. Παραδείγματος χάρη αυτό. Όπως έχει αυτός. Ουσιαστικά αυτός ο ξενέρωτος εδώ πέρα μας έλεγε ότι ζητάνε από εμάς τους unkindled, τα κάποια όντα τα οποία δεν μπορούν να πεθάνουν καν σωστά, να πάμε να σκοτώσουμε τους λόρδους, όπου οι οποίοι οι λόρδοι αυτοί εδώ πέρα είναι οι θρόνοι τους μπροστά μας. Και υπάρχει ένας λόρδος εδώ πέρα πάνω ο οποίος κάθεται και αράζει. Πάμε να το μιλήσουμε λοιπόν να δούμε τι έχει να μας πει. Ο λόρδος. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Okay. Hello. All that unkindled and a seeker of lords. I am Ludlith of Corland. Look not in bewilderment as I say. I linked the fire long ago, becoming the Lord of Cinder. Yeah. If substantiation be thy want, set thine eyes upon my charred corpse. This sad cadaver. Ουσιαστικά αυτός εδώ πέρα ο τυπάς μας λέει ότι ήταν και αυτός ένας Lord of Cinder. Στα προηγούμενα games, αυτοί που γινόντουσαν Lord of Cinder και ξανανάβανε τη φωτιά για να μπορέσει να μπει μια καινούργια εποχή φλόγας και ζεστασιάς μέσα στον κόσμο, και εγώ τους ήταν. Ουσιαστικά θυσιάζαν τον εαυτό τους. Ουσιαστικά λοιπόν αυτός μας λέει: δες το σώμα μου, είμαι καμένος. Ήμουνα κι εγώ Lord of Cinder. Ας το μιλήσουμε. Knowest thou of five thrones, the fast fading, a reenact. So it is, I may be. Ωραία. Now, now. Αυτός δεν είχε να μας πει και πολλά, θα τα γνωρίσουμε λοιπόν, γιατί δεν έχει και. Δεν πειράζει. Εδώ πέρα λοιπόν, στα δεξιά μας, μπροστά από το. Από το πέρα, είναι αυτή εδώ πέρα η κυριούλα. A pleasure to me. I am but a humble handmaid of the shrine. Weapons. I've lots of little things to. And yes, I'm undead too, Ashen One, as is thy want. Ουσιαστικά, αυτή εδώ πέρα η κυριούλα μας επιτρέπει να αγοράσουμε και να πουλήσουμε items. Η επιλογή του να πουλήσεις items στα πρώτα. Στο πρώτο game βασικά δεν υπήρχε μέχρι πολύ μετά στο παιχνίδι. Βασικά όχι πολύ μετά, αλλά μέχρι αρκετά μετά τέλος πάντων. Ουσιαστικά βλέπουμε λοιπόν έχει να πουλήσει αρκετά πράγματα. Για την ώρα πούλησα εγώ κάτι που δεν ήθελα. Έχει το White Science Option το οποίο θα το πάρουμε και θα εξηγήσω πιο μετά τι κάνει. Αυτά εδώ πέρα δεν μας χρησιμεύουν. Εντάξει, δηλαδή αυτά εδώ πέρα τα δείχνει όλα. Αυτά εργαλεία, υλικά, κλειδιά. Κρατήστε υπόψη ότι βλέπετε ένα κλειδί το οποίο κάνει 20.000 ψυχές. Είναι ακριβό. Θα σας πω όμως έναν τρόπο να το κάνουμε bypass. Κάποια spells, κάποια όπλα τα οποία δεν θα μας χρειαστούν γιατί έχουμε ήδη ένα πολύ καλό όπλο. Κάποιες armor, κάποια βέλη και τίποτα από τα κλειδιά. Ναι. Α, ναι, κάτι ξέχασα. Θα κάνουμε equip και το κατανά. Yeah! Ωραία. Γεια σου, Smith. Well, the nuke, I am Andre. Στον Dark Souls 1 υπήρχε ένας blacksmith ο οποίος ήταν ολόιδιος με αυτόν. Ήταν απίστευτο όταν τον είδαμε πρώτη φορά. Ουσιαστικά μας λέει ότι αυτός μας φτιάξει τα όπλα. Τι επιλογές έχουμε λοιπόν. Έχουμε επιλογές να κάνουμε reinforce τα όπλα μας. Τα οποία θέλουν τέταρτη shards. Έχουμε μόνο ένα αυτή τη στιγμή, έτσι δεν μας πολύ βοηθάει αυτό. Μπορούμε να τα κάνουμε infuse, που σημαίνει ότι δίνουμε κάποια ειδικά πετράδια, όπως βλέπετε πάνω αριστερά που. Ναι, θα βγάλω τη μάπα μου τέλος πάντων. Όπως βλέπετε πάνω αριστερά που αλλάζουν, είτε αυτό, είτε αυτό, είτε αυτό. Και με το κατά να έχει κάποια διαφορετικά, αν θυμάμαι καλά. Όχι, ξέρω. Ωραία. Και τις ασπίδες. Οι armor πλέον δεν μπορούν να γίνουν reinforce. Σε αυτόν εδώ πέρα τον τυπά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έστω flask shard για να κάνουμε τα φλασκιά μας περισσότερα και μπορούμε να κάνουμε και allot. Το allot ουσιαστικά μας λέει ότι μπορούμε να αλλάξουμε πόσα φλασκιά για ζωή θέλουμε και πόσα για μάνα. Σύνολο μπορούμε να έχουμε 4 αυτή τη στιγμή, αλλά κάποια στιγμή θα αλλάξει. Θα αλλάξουμε εδώ, θα του μιλήσουμε. Weapons and protection. When they use a powder, but should I they so. There are some reinforced. Bring this in battle. Ορίστε. Όπως βλέπετε, μας έδωσε πρώτο, το πρώτο μας τέτοιο. Μα, Μάικλ, εμότικο. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε.
θα κάνουμε μια μικρή εξερεύνηση εδώ πέρα για αρχή. Θέλω να κρατήσετε στα υπόψη για αρχή το κλειδάκι που σας έδειξα πριν, που κάνει 20.000, που έκανε 20.000 βασικά. Και θα σας δείξω ένα μικρό κολπάκι για εσάς που έχετε το game είτε για PlayStation 3 είτε για Xbox είτε για PC. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα αυτή την πορτούλα. Εδώ πέρα μου σκοτώσαμε τον τύπο που πήραμε το κατάνα. Αυτή η πορτούλα λοιπόν δεν ανοίγει από εδώ πέρα. Πρέπει να πέσουμε κάπως εδώ πέρα μέσα για να την ανοίξουμε και να πάρουμε αυτό που έχει εδώ πέρα. Για την ώρα θα το αγνοήσουμε και θα σας δείξω πού ακριβώς πρέπει να πάμε για να την ανοίξουμε. Όπως είπαμε, θέλει 20.000 ψυχές, αλλά δεν είναι για αυτή την πόρτα συγκεκριμένα. Κάτι μας έριξε αυτός. Ένα fading soul. Και τώρα, όπως είμαστε και εδώ πέρα, θα εξερευνήσουμε λίγο την περιοχή να δούμε αν έχει τίποτα ενδιαφέρον. Εκτός δηλαδή του Firelink's Run. Όχι, να τα πήραμε πριν. Εντάξει, okay. Συγγνώμη, ξεχνάω, παιδιά, είμαι και λίγο γέρος. Λοιπόν, προχωράμε ξανά μέσα. Και όπως μπαίνουμε, κρατήστε στο υπόψη, όπως μπαίνουμε, πηγαίνουμε δεξιά και ανεβαίνουμε προς τα πάνω. Και όπως είμαστε εδώ πέρα, πάμε προς τα δεξιά. Εδώ λοιπόν, εδώ πέρα πάνω, αυτή η πορτούλα είναι ουσιαστικά το κλειδί που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε για να μπορέσουμε να μπούμε εδώ πέρα μέσα. Για εσάς που έχετε παίξει στο Dark Souls 2, σας θυμίζει τίποτα αυτό? Γίγαντας, Λοιπόν, ουσιαστικά λοιπόν θέλει να χρησιμοποιήσουμε το κλειδάκι για να ανοίξουμε αυτή την πόρτα. Δεν θα το κάνουμε αυτή τη στιγμή, γιατί πολύ απλά υπάρχει ένα μικρό exploit που μπορούμε να κάνουμε αυτό το πράγμα ακριβώς και να πηδήξουμε πάνω στο ταβάνι. Και με αυτόν τον τρόπο κερδίζουμε κάποια πραγματάκια τα οποία είναι OP να τα έχει στην αρχή. Λοιπόν, προχωρήσουμε λίγο από εδώ για αρχή και μετά θα μπούμε ξανά μέσα. Δούμε εδώ. Προχωράμε από εδώ. Να βάλουμε το σπαθί σε one hand, γιατί κάνει περισσότερο damage έτσι. Και βλέπουμε μια σαβρούλα. Αυτές οι σαβρούλες είναι εκνευριστικές γιατί τρέχουν. Και άμα φτάσουν κάποιο συγκεκριμένο σημείο, εξαφανίζονται και δεν μπορείς να τις ξανασκοτώσεις ποτέ. Λοιπόν, δεν θα πέσω από εδώ πέρα γιατί είναι άσκοπο. Η σαύρα, η κρυστάλλινη σαύρα, η μεγάλη που φάγαμε στην αρχή, σύμφωνα με το lore του παιχνιδιού, δημιουργήθηκε από αυτό το μικρό σαυρίδιο που φάγαμε, το οποίο υπάρχει και από τον Dark Souls 1 και από τον Dark Souls 2, απορροφώντας ψυχές. Έτσι είναι ένα ωραίο μικρό κομμάτι lore για εσάς που θέλετε να ξέρετε τι ακριβώς ήταν αυτή η σαύρα. Λοιπόν, όπως φάσαμε εδώ πέρα, μπαίνουμε εδώ, προσοχή, πολύ μεγάλη προσοχή. Ανεβαίνουμε εδώ, σιγά σιγά. Me, Pickle Pea. Me, Bumperum. Αυτό λοιπόν που ακούσαμε αυτή τη στιγμή ήταν κάποια πλασματάκια τα οποία μπορούμε να έρθουμε εδώ πέρα να τους δώσουμε κάποια items, να τα ρίξουμε βασικά κάτω και θα μας ανταλλάξουν με κάποια items τα οποία είναι καλύτερα. Λοιπόν, σηκώσαμε ένα Essence Flash Shard, αλλά δεν θα φύγουμε ακόμα. Αντιθέτως, θα προχωρήσουμε από εδώ και έχουμε έναν μυστικό τοίχο. Αυτή η τοίχη λοιπόν, οι μυστικοί, υπάρχουν σε πολλά σημεία μέσα στο παιχνίδι. Και όπως βλέπετε, είναι πολύ καλά καμουφλαρισμένα σε σημεία που νομίζω ότι δεν υπάρχουν. Και εδώ λοιπόν έχουμε ένα από τα καλύτερα δαχτυλίδια που μπορούμε να χρησιμοποιούμε για την αρχή του παιχνιδιού. Το Covet of Silver Serpent Ring. Το δαχτυλιδάκι αυτό λοιπόν. Πού είναι, Έλα. Ωραία. Το δαχτυλιδάκι λοιπόν αυτό, ουσιαστικά όσο το φοράμε, μας δίνουν παραπάνω ψυχές στα τέρατα. Είναι πολύ καλό για την αρχή του παιχνιδιού, ουσιαστικά, γιατί απλά και οι λίγες ψυχές που παίρνουμε είναι αρκετές για να μπορέσουμε να πάρουμε level up. Έχουμε εδώ πέρα την περιγραφή. A silver ring depicting a snake that could have been, but never was a dragon. Fallen foes yield more souls. Snakes are known, bla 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 bla. Ωραία. Θα το κάνουμε λοιπόν equip στα ring slot μας. Ωραία. Και από τη στιγμή που σηκώσαμε ένα Estus Flask Shard, θα πάμε στον Andrei εδώ πέρα και θα του το δώσουμε. Έλα εδώ! Τις good, τις wasn't it? Δεν θέλεις μη, θέλω να σου κάνω ρυθμό στα λασιά μου. Ωραία.
Pretty, be careful. Ναι. Λοιπόν, και όπως βλέπετε τώρα έχουμε 3 και 1 φλασκιά από κάτω και μόλις καθίσουμε να ξεκουραστούμε πάει στα 4 και 1. Εδώ πέρα λοιπόν, με το που καθόμαστε, η μόνη επιλογή που έχουμε είναι να κάνουμε travel, να κάνουμε action spells, που σημαίνει ότι ουσιαστικά να βάλουμε κάποια spells να χρησιμοποιούμε, να οργανώσουμε το storage box μας και κάποια άλλα πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε έτσι και αλλιώς. Θα κάνουμε λοιπόν travel και θα πάμε στο High Wall of Lothric. Αυτή είναι η πρώτη περιοχή μετά τα tutorial area τα οποία μόλις τελειώσαμε. Για πάμε λοιπόν. Nice. Μπορείτε να με ρωτήσετε που τα ξέρω όλα αυτά. Έχω παίξει λίγο το game από τη μέρα που βγήκε. Συγκεκριμένα γύρω στις 12 ώρες πρέπει να έχω κλείσει σίγουρα. Υπήρξε ότι δουλεύω και δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να καώ πολύ. Αλλά οκ. Λοιπόν, ανοίγουμε την πορτούλα μας. Αλόγα μόρα. Και βγαίνουμε σε μια πανέμορφη περιοχή. Το High Wall of Lothric. Είναι λίγο high. Λοιπόν, και με το που θα βγούμε έξω από την πορτούλα αυτή, καταλήγουμε σε ένα σημείο στο οποίο υπάρχει ένα bonfire. Θα το ανάψουμε και θα ξεκουραστούμε. Θα καθίσουμε βασικά για να κάνουμε και reset, έτσι ώστε να πιθανούμε να βγούμε ξανά εδώ. Το οποίο θα συμβαίνει αρκετά συχνά, το να πιθανούμε δηλαδή. Και θα επιλέξουμε για αρχή να πάμε από εδώ. Για εσάς που μπορεί να ακολουθείτε τη σειρά και το παιχνίδι, μην κατεβείτε από εδώ πέρα και δεν το έχετε κλείσει ακόμα. Μην κατεβείτε από εδώ πέρα λοιπόν. Ελάτε πρώτα από εδώ πέρα και φάτε αυτόν τον τυπά. Να βαρέσει μια φορά. Ωραία. Με τα προσεκτικά πώς θα κατεβείτε. Όχι από τα ψηλά για να μην φάτε και πολύ damage. Ωραία. Ούψ. Και φτάσαμε στα σκυλάκια μας. Ωραία. Επόμενος enemy. Έλα εδώ. Αυτός εδώ ο εχθρός είναι αρκετά σοβαρός, μπορώ να πω. Κάνει αρκετό damage. Αλλά όχι όσο κάνω εγώ. Με τον dual wield κατάνα μου! Αυτός κάνει ακόμα περισσότερο γιατί έχει το τσεκούρι. Αλλά έχει ξεχνεί το κατάνα. Μπορούμε να κάνουμε charge στο heavy attack μας για να κόψουμε πολλούς. Άψογα. Και θα ανέβουμε εδώ πάνω. Hello. Λοιπόν, άμα έρχεστε εδώ πέρα πάνω, αυτό που θα συστήνω να κάνετε είναι απλά να τρέξετε λίγα και εδώ πέρα, να κάνετε άκρο αυτή τη βλακιά για να μεταμορφωθεί στο καρετάκι που θα γίνει. Ναι, υπάρχουν αυτά κάπου εδώ πέρα τριγύρω, θα γίνονται έτσι. Oh shit. Όπως βλέπετε, το καρετάκι αυτό κάνει πολύ damage. Ω, και από ό,τι βλέπετε με ακολουθάει. Τα συγκεκριμένα τέρατα τρώνε πολύ damage από τη φωτιά, έτσι άμα έχετε αυτές τις βομβούλες, μη φοβάστε, χρησιμοποιήστε τις. Είναι αρκετά φθηνές. Το συγκεκριμένο μομπάκι ξαναβγαίνει. Έτσι, μη φοβάστε να το φάτε. Αρκεί να μην με φάει εμένα πρώτα. Και όπως είπαμε, τα mobs του Dark Souls δεν παίζουν. Ειδικά τα συγκεκριμένα mobs. Θέλω να το φάω έστω μία φορά για αρχή, γιατί ρίχνει ένα item το οποίο θέλω. Έτσι θα ξανακάνουμε λίγο αυτό που κάναμε πριν. Το καλό βέβαια είναι ότι πεθάναμε εδώ, έτσι οι ψυχές μας είναι πολύ κοντά. Ωραία. Έλα εδώ εσύ. Ωραία. Και charge στο heavy attack μας. Και ένα κλικ. Αυτά μου, όπως βλέπετε, είναι αρκετά απλά.
Το μη απλό μόμπι είναι αυτό εδώ. Αλλά από τη στιγμή που το σκοτώνουμε έτσι δεν ξαναβγαίνει, για τώρα δηλαδή. Έτσι μπορούμε να πάρουμε τα πράγματα που θέλουμε χωρίς να μας ενοχλήσει τίποτα. Θα περάσουμε κάποια άλλη στιγμή να το σκοτώσουμε αυτό. Ωραία. Βασικά θα είμαι χαλά για να το σκότωνα τώρα, αλλά τώρα έγινε η μαλακία. Λοιπόν, συνεχίζουμε να κατεβαίνουμε από εδώ για να σκοτώσουμε τον τυπάκο εδώ. Αιά! Oh shit. No man, sorry. You gotta die, bitch. Αιά! Προχωρήσουμε λοιπόν ξανά λίγο εδώ πέρα κάτω για να δούμε τι αφήσαμε. Αφήσαμε έναν βλάκα εδώ πέρα που κοιμότανε. Συγγνώμη που ξανά ψαμάν μου. Δεν ανοίγει η πόρτα από εδώ πέρα. Τι λέει? No enemy ahead, ok. Καλό αυτό. Πολύ καλό info μπορώ να πω. Ok. Εδώ πέρα πάνω δεν νομίζω να έχει τίποτα έτσι. Βασικά. Πάμε κάτω. Τίποτα. Ok. Λοιπόν, αφού σκοτώσαμε αυτό που θέλαμε για αρχή, δεν αξίζει να χρησιμοποιήσω το potion, γιατί έτσι αλλιώς και η φωτιά είναι εδώ πέρα. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να καθίσω μια φορά και να σκοθώ. Και πάμε προς τα δω. Όπως βλέπετε, λοιπόν, μπροστά μας έχουμε έναν υπέροχο δράκο, ο οποίος κοιμάται. Δεν μας βλέπει, δεν ξέρουμε, θα δείτε. Αυτός τυπάς εδώ πέρα θέλει ξύλο, θα τον σκοτώσουμε. Σκώσουμε τον drop μας, όπως βλέπετε το δράκο πολύ όμορφος. Ποντιστός τον αφήσαμε να φωνάξει και ξύπνησε τους άλλους. Έλα δράκο. Από ό,τι φαίνεται αυτοί εδώ οι τύποι κάθονται και προσέχονται διάφορα πράγματα. Αυτός από ό,τι φαίνεται προσέχεται στο δράκο. Θα κάνουμε ένα backstab γιατί why not. Και θα προχωρήσουμε από εδώ. Πάντα με την ασπίδα πάνω σε αυτή την περιοχή, εδώ πέρα μέσα συγκεκριμένα, γιατί έχει αρκετά μομπάκια. Και είναι κρυμμένο στο σκοτάδι. Παραλίγο. Παραλίγο μάνα μου, αλλά όχι αρκετά κοντά. Από εδώ πέρα λοιπόν δεν μπορούμε να προχωρήσουμε γιατί είναι καθυστερημένος ο δρόμος, δυστυχώς. Ας σκώσουμε μετά firebomb, το οποίο θα μας φάνω προχωρήσουμε μετά. Ούψ, πάλι λίγο καρμαλάκια, δεν πειράζει. Καλά είμαστε. Και κατεβαίνουμε εδώ. Το σχεδόν μισό θα το κρατήσω λίγο κοντό γιατί ήταν περισσότερο έτσι για εξήγηση για το Firelink Shrine. Θα το κρατήσω μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο bonfire. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν εχθρό. Μια σπιδούλα. Δεν μας αρέσουν οι ασπίδες γενικώς. Ναι, μεν μπορούμε να κάνουμε το πάρι. Όχι το πάρι, βασικά το guard break, αλλά έξτρα. Κουραστικό. Και εδώ. Ουπς. Έχουμε έναν δράκο λοιπόν εδώ που ξερνάει φωτιές αβέρτα. Το ωραίο με τον συγκεκριμένο δράκο είναι ότι κάθε τύπου σκοτώνει ο δράκος με τις φωτιές του, το παίρνει με μίστα ψυχές. Έτσι είναι ένα ωραίο exploit το οποίο υπήρχε και στο Dark Souls 1. Όπως βλέπουμε λοιπόν, από τη στιγμή που τον φωνάξαμε και έρθει εδώ πέρα να μας ανάψει. Θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να ανέβουμε προς τα πάνω εκεί. Όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Γιατί ο τύπος... Έλα. Ωραία. Και ανοίξαμε μια ωραία πορτούλα. Όπου έχουμε ξενεχίσει να ξέρουμε αυτοί αν το κάνω λάθος. Μπορεί και όχι. Θα κατεβούμε από εδώ να δούμε τι ακριβώς έχουμε. Έχουμε ένα πολύ αθώο chest. Το οποίο... Λοιπόν, υπάρχουν chest στο παιχνίδι τα οποία είναι με μια λευκή, με μια ίσια αλυσίδα βασικά. Και υπάρχουν και τα chest τα οποία είναι με μια γυριστή αλυσίδα. Αυτά που είναι με γυριστή αλυσίδα είναι mimics, τα οποία δεν θέλετε να τα ανοίξετε. Έτσι θα ήταν καλό για όλους σας που έχετε το game.
να ρίχνετε, να κοιτάτε πρώτα τις αλυσίδες και να ρίχνετε και κανένα random hit στα chest πριν τα ανοίξετε, μόνο και μόνο για να είστε σίγουροι ότι δεν είναι mimic. Γιατί αν σας πιάσουνε, είναι σίγουρο kill. Αυτό, ναι, αυτό λοιπόν είναι σίγουρο τεφ για μένα μάλλον. Yep. Και από ό,τι βλέπετε, μας καταπίνει ολόκληρο. Αυτό είναι το θέμα με τους mimic. Ότι θα συνεχίσουν να σε τρώνε μέχρι να πεθάνεις. Ένα πολύ αρνητικό πράγμα μπορώ να πω. Αλλά τι να κάνουμε. Κάτι καλό που πρέπει να ξέρετε όλοι σας για τους mimics είναι ότι έχουν γενικώς πάντα καλά items πάνω τους. Έτσι είναι πάντα καλό να τους σκοτώνουμε. Αυτό δεν θέλουμε να μας πιάσει. Ξέρετε γενικώς ότι κάνουν πολύ damage, εκτός δηλαδή από το ότι μας τρώνε, κάνουν πολύ damage. Ντάει. Για δούμε λοιπόν τι θα μας δώσει αυτός. Έχουμε το Deep Battle Axe. Συγκεκριμένο το Axe λοιπόν κάνει ουσιαστικά παραπάνω damage τύπου Dark. Μπορείς να κάνεις infuse τα όπλα σου, να τους βάλεις ουσιαστικά κάποια elemental damage και ουσιαστικά αυτό είναι το dark damage σε ένα όπλο. Στο συγκεκριμένο όπλο βασικά. Και φτάνουμε εδώ, θα ανοίξουμε την πορτούλα και θα μας βγάλει εδώ. Εδώ λοιπόν είναι άλλος ένας αρκετά σοβαρός εχθρός του παιχνιδιού. Ένας υπότος. Αυτοί οι υπότος έχουν αρκετά combos και κάνουν καλά damage. Και θα ήταν καλό να μπορέσετε να τους κάνετε κάποιο πάρι, αν μπορείτε. Κάπως έτσι. Ω, τον έκανα όντως. Δεν το καταλαβαίνω, τον έκανα πάρι. Έλα. Νόμαν. Ορίστε, αυτό λοιπόν είναι το πάρι με το κατάνα. Μπορώ να πω πολύ κικάς. Είναι λίγο περίεργο να το κάνεις γιατί το animation του είναι λίγο διαφορετικό. Αλλά πάλι δουλεύει. Λοιπόν, πήραμε τον υπότη και θέλω να ξανακατεύω να πάω λιγάκι εκεί προς τον δράκο. Γιατί θέλω να δω μήπως και μπορέσω να πάρω έστω και ένα από τα items που έχει πεσμένο εδώ πέρα μπροστά. Και όπως βλέπετε έχει αρκετά. Θα τον αναγκάσουμε λοιπόν να ξεράσει τις φωτιές την πρώτη φορά και περιμένουμε μέχρι να ζήσουμε. Έκαναμε αυτό. Ένα ember. Τα ember είναι καλά. Θα τρέξουμε από εδώ. Προσπαθούμε να κάνει τη δουλειά του, αφήνουμε και ένα ποτάκι. Κλαμπ. Παίρνουμε το κλαμπ σάπλες λοιπόν. Αυτό το δράκο δεν μπορούμε να τον φάμε για τώρα όπως είναι, γιατί δεν έχουμε τρόπο να ουσιαστικά να ανέβουμε εκεί πέρα πάνω για την ώρα, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, το επεισόδιο θα τελειώσει τώρα εδώ σε λίγο, γιατί πλησιάζουμε σε ένα σημείο που έχει bonfire. Έτσι θα καθίσουμε να κάνουμε το ρόλο μας εκεί και θα προχωρήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Λοιπόν, θέλω εσύ, στη ψόφα. Δεν ξέρω αν μπορώ ουσιαστικά να του κάνω damage με τα βέλη εδώ πέρα. Από εδώ, με κάνα βέλος. Αυτό δεν το θυμάμαι. Βασικά, λογικά θα μπορώ, αλλά θα πάρει λογικά πάρα πολύ χρόνο και δεν έχω αρκετά βέλη. Λοιπόν, ας πούμε ένα τυπάκος εδώ πέρα, ο οποίος θα τον αφήσουμε να δώσει σκοτώσει ο δράκος με τις φωτιές του. Όχι, εντάξει, δεν μπορείς, θα πούμε να μολώνει. Α, έχετε από εδώ. Οκ, έλα μάνα μου. Να κάνουμε και ένα backstab. Αυτό φαν. Αν με αφήσουμε. Ωραία. Το backstab του κατάνα, όχι το backstab, το πάρι του κατάνα είναι απλά τόσο γαμάτο. Λοιπόν,
προχωρήσουμε από εδώ. Πάντα οι ασπίδες πάνω, γιατί μας περιέχει και σκοτεινά μέρη. Θα πάρουμε αυτή εδώ τη βλακιούλα. Θα γνωρίσουμε όλα τα υπόλοιπα και θα προχωρήσουμε από εδώ. Πάμε από εδώ και ανάβουμε την φωτίτσα μας. Γεια σου, Δράκε. Σε πολύ όμορφος, μπορώ να πω. Και θα καθίσουμε εδώ πέρα. Θα γυρίσω πίσω λοιπόν για να κάνω ένα level up. Θα τελειώσω το βίντεο εδώ πέρα. Και θα σας δω την επόμενη φορά. Ελπίζω να σας αρέσει η σειρά γενικώς. Είναι σοβαρό game. Δεν είναι από τα game τα οποία μπορεί να είναι fun για κάποιον να βλέπει ή για κάποιον να παίζει, ειδικά αν πεθαίνει συνέχεια και συνέχεια και συνέχεια, το οποίο θα το δείτε στο μέλλον. Από μένα τουλάχιστον, αν το έχετε δει από κάποιον άλλον. Θα εκτιμήσω πάρα πολύ γνώμες, θα εκτιμήσω πάρα πολύ ένα like, γιατί αν δεν το ξέρετε, τα likes βοηθάνε ένα βίντεο να ανεβαίνει στην λίστα του YouTube και να κερδίζει προβολές έτσι και να το βλέπουν και άλλα άτομα στην αρχική σελίδα στα προτινόμενα τους βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, σας ευχαριστώ ξανά πάρα πολύ, πάρα πολύ για την προβολή αυτού του απίστευτου παιχνιδιού. Όσο το παίζω, θα κάνω και βίντεο εδώ πέρα. Και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Bye bye!